πόσο μπορεί να επηρεάσει, αν επηρεάζει το αποτέλεσμα Final Four στην διαδικασία των τελικών των πρωταθλημάτων? Σαφώς και την επηρεάζει, γιατί η ομάδα χρειάζεται μια ανασύνταξη πνευματική κυρίως. Από αυτό καθ' αυτό το γεγονός είναι πολύ σημαντικό για το ευρωπαϊκό μπάσκετ και η συμμετοχή εκεί αλλά και η εξέλιξη πάντα επηρεάζει τις ομάδες. Συνήθως υπάρχει μια ομάδα που φεύγει χαρούμενη από το Final Four και 3 που σε εισαγωγικά είναι σε κρίση, μικρότερη ή μεγαλύτερη. Αλλά μπροστά μας έχουμε αυτό το στόχο του πρωταθλήματος, ο οποίος είναι ιδιαίτερα σημαντικός και πρέπει με πάθος, με θέληση, με διάθεση, με περηφάνεια να πάμε να παίξουμε για την ομάδα μας. Αυτό. Ερωτήσεις? Υπάρχει κάποια ενημέρωση για τις απουσίες του μικρού τελικού? Αυτή τη στιγμή ο μόνος που τίθεται να αμφιβόλω αν τελικά θα είναι ο Γκος, ο οποίος δεν έκανε προπόνηση σήμερα. Αλλά για περισσότερα μέχρι αύριο που θα αποφασίσουμε για τους ξένους, αν εννοείται ποιοι θα δηλωθούν κλπ. Καλύτερα να σας πω αύριο, για να μην, αν δεν είμαι 100% σίγουρος δεν θέλω να μιλήσω. Αλλά έχει ένα θέμα τραυματισμού, να δούμε πόσο θα επηρεάσει την επιλογή μας για την εφτάδα των ξένων. Ότι στο πνευματικό κομμάτι, πόσο εφικτό είναι να καθαρίσει το μυαλό και των παικτών και των δικών σας ενώπιση των τελικών? Θα αποδειχθεί. Ξέρετε, δεν θέλω να λέω μεγάλα λόγια, δεν είναι κάτι που είναι τόσο εύκολο να αφήσεις πίσω σου, αλλά η προσπάθεια όλη του συλλόγου εδώ, των πάντων που είναι γύρω από την ομάδα, αλλά και των παικτών, είναι να αποδείξουμε ότι, εν πάση περιπτώσει, με ένα κακό παιχνίδι που κάναμε στον ημιτελικό, κόντρα σε οτιδήποτε έχουμε κάνει όλη τη χρονιά φέτος, δεν πρέπει να μας επηρεάσει και πρέπει να πάμε παρακάτω. Γιατί η ζωή είναι έτσι, ο στόχος είναι. Η αθλητική ζωή είναι, αλλά και η κοινωνική, έτσι είναι η ζωή μας. Πρέπει να προχωράσεις στο επόμενο στάδιο και να δείχνεις ότι παλεύεις, είσαι ανταγωνιστής, είσαι ανταγωνιστικός. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και θα το επιδιώξουμε με κάθε τρόπο. Νικήτα. Στο ποδόσφαιρο, στο Champions League, ο τελικός του Champions League γίνεται αφού έχουν ολοκληρωθεί οι εντός συνόρων υποχρεώσεις όλων των ομάδων. Θεωρείς ότι κάτι τέτοιο πρέπει να γίνεται και στο μπάσκετ, ή δεν έχει καμία σημασία αν θα τελειώσει πρώτα η Ελλάδα για να πάει να παίξει ένα τελικό Ευρωλίγκας ή ένα Final Four Ευρωλίγκας, ή το αντίθετο που γίνεται τώρα? Κοίταξε, υπάρχουν κάποιοι προπονητές, όπως ο πρόεδρος του Συνδέσμου Προπονητών Ευρωλίγκας, ο δικός μας Δημήτρης Ιτούδης, που έχουν μια άποψη γι' αυτό και την εκφράζουν. Κάθε φορά κάποιος, νομίζω το έχει πει και ο Ζέλικο Μπράντοβιτς παλιότερα, ότι θα ήταν καλό αυτό να ολοκληρώνεται, ή ο Έτορο Μεσίνα, δεν θυμάμαι κάποιος σε μια συνάντηση που είχαμε, ότι θα ήταν καλό να ολοκληρώνεται η μπασκετική χρονιά με αυτό. Αν θέλετε τη γνώμη μου, είναι καλή ιδέα. Έτσι πιστεύω και εγώ πρέπει να γίνει. Αλλά είναι κάτι που σε τελική ανάλυση έχει μεγάλη σχέση με τα πρωταθλήματα των χωρών, που είναι διαφορετικό αριθμό ομάδων έχει η ΑΣΕΜΠΕ, διαφορετικό έχει το ελληνικό πρωτάθλημα ή το ιταλικό και ούτω καθεξής. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό. Είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν κατάλληλοι άνθρωποι που αποφασίζουν, οι διοικήσεις των ομάδων, γιατί αυτές τελικά διοικούν την Ευρωλίγκα, να πάρουν μια απόφαση προς το καλό του αθλήματος. Coach, οι προσδοκίες ήταν και είναι μεγάλες στον Ολυμπιακό, αυτόματα. Όλη αυτή η προσωποφαγή αυτών των ημερών είναι λογική, τι κατανοείτε? Εννοείται και το πρόσωπό μου. Όχι μόνο για εσάς, γενικότερα. Ξέρετε, δεν είμαι κανένας πρωτόπυρος στην ελληνική κοινωνία. Έχω ξαναζήσει τέτοια δεδομένα. Δεν είμαι εγώ να κρίνω το πώς εγώ αντιμετωπίζω αυτή την κατάσταση σε προσωπικό επίπεδο, οικογενειακό κλπ. Είναι δικό μου θέμα και πόσο σκληρόπετσος έχω γίνει με τα χρόνια. Εμένα με επηρεάζει από καθόλου έως πάρα πολύ λίγο. Ξέρω πολύ καλά πώς λειτουργεί το σύστημα, πώς λειτουργεί η κοινωνία μας, πώς τα social media, κάθε άνθρωπος ο οποίος στη ζωή του δεν έχει καταφέρει τίποτα, πάρα πολύ άνετα, χωρίς να ονομαστικά να το κάνει, μπορεί να καταβαραθρώνει καριέρες, πορείες, γνώση, χωρίς αυτός να ξέρει ποτέ, χωρίς αυτός να έχει καταφέρει τίποτα στη ζωή του. Αλλά έτσι είναι σε όλο το φάσμα της κοινωνικής ζωής. Δεν είναι μόνο στον αθλητισμό, είναι στην πολιτική, είναι στην επιστήμη, είναι στις τέχνες. Ο καθένας μπορεί να κρίνει τον άλλον, έχει αυτό το βήμα. Οπότε, καλό είναι να προσαρμοστούμε στην εποχή και να το προσπεράσουμε. Το αποτέλεσμα στο Αμπουντάμπι προσθέτει παραπάνω πίεση από τα πλάνα που είχατε για αυτούς τους τελικούς? Όχι, νομίζω ότι ανεξαρτήτως αποτελέσματος το ελληνικό πρωτάθλημα είναι κάτι που
κλείνει τη χρονιά και είναι όλες οι ομάδες θέλουν να κλείσουν όμορφα, οπότε σε καμία περίπτωση. Σίγουρα υπάρχει μια στεναχώρια και απογοήτευση για το ότι έγινε στο Final Four, αλλά η πίεση θα υπήρχε ούτως ή άλλως, είτε κερδίζαμε στο Final Four είτε όχι. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι αυτή η απογοήτευση και η στεναχώρια να γίνει κίνητρο και ομαδικό και ατομικό? Νομίζω ότι έχει να κάνει με το να κοιτάξεις τον εαυτό σου στον καθρέφτη, πόσο επαγγελματίας είσαι, πόσο καλά θέλεις να νιώθεις τελειώνοντας τη χρονιά με τον εαυτό σου κυρίως πάνω απ' όλα. Να ξέρεις ότι έφυγες από το γήπεδο, ότι τα έδωσες όλα και ότι ήσουν κύριος στις υποχρεώσεις σου και σεβάστηκες αν θέλεις και το δικό σου κόπο και υδρότα 10 μηνών. Αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό και αυτό είναι και το μεγαλύτερο κίνητρο που μπορούμε να έχουμε. Σε μια σειρά τελικών αγώνων ανάμεσα σε δύο ομάδες που η μία δεν έχει να κρύψει τίποτα από την άλλη πλέον, τι είναι αυτό που θα μετρήσει, θεωρείς? Εντάξει, όπως όπως και στα play-off, ας πούμε, της Ευρωλίγκας, σε όλους τους μεγάλους αγώνες, είναι οι λεπτομέρειες αυτές που μπορούν να κάνουν τη διαφορά και οι λεπτομέρειες μπορούν να διαφέρουν από παιχνίδι σε παιχνίδι. Μπορεί σε ένα παιχνίδι να είναι μια βουτιά για μια μπάλα, μπορεί σε ένα άλλο παιχνίδι να είναι ένα rebound, μπορεί να είναι ένα μεγάλο shoot, μπορεί να είναι μια μεγάλη άμυνα. Το θέμα είναι να είσαι εκεί, να είσαι έτοιμος και να διαβάσεις τη στιγμή και να θυσιάσεις τον εαυτό σου, ώστε αυτή η στιγμή να έρθει προς την ομάδα σου και να σου δώσει το momentum ή την αυτοπεποίθηση ή ό,τι χρειάζεσαι εκείνη τη στιγμή. Τι σημαίνει για σένα αυτή η σύντομη συζήτηση που είχες με τους ομάδες του Ολυμπιακού στο Αμπου Ντάμπι? Εντάξει, ήταν μια δύσκολη στιγμή για όλη την ομάδα. Δεν είναι προσωπικό, δεν είναι ότι εγώ νιώθω πιο άσχημα από κάποιο άλλο παιδί. Πραγματικά χάρηκα που βρέθηκα δίπλα τους και ένιωσα τη ζεστασιά της φωνής τους, την αγκαλιά τους, αυτό ότι είμαστε εδώ και είμαστε μαζί σας ήταν πάρα πολύ σημαντικό και το μετέφερα και σε όλα τα παιδιά το πόσο, και γι' αυτό και στο τέλος νιώσαμε την ανάγκη να πάμε να βρεθούμε εκεί κοντά τους, να τους ευχαριστήσουμε για την παρουσία τους, για το ότι ήταν εκεί άλλη μια χρονιά για μας. Αλλά νομίζω ότι για να τους ευχαριστήσουμε πλήρως πρέπει να το δείξουμε ξεκινώντας από την Παρασκευή μέσα στο παρκέ.